Γεια σας παιδιά, έκαμε το βίντεο εδώ και σήμερα παίζουμε Sporthead Football Championship μαζί με τον Extreme Gaming GR, αλλιώς Ανέστη. Γεια σας. Άνεις ρε. Άντε έλα να παίξουμε. Λοιπόν, θα πάρω... θα πάρω... Να περάσει αυτό τώρα που δεν είναι. Όχι, εγώ θέλω αυτό να. Μου μοιάζει. Θες να πάρεις αυτό να σου Δεν μοιάζει. πειράζει πάμε. Λοιπόν, Τι, πάμε. να προσέχεις, μην γίνει πάλι. Είναι το τέταρτο record. Πραγματικά δεν ξέρω, κάτι παθαίνει πολύ και... Γκολ! Και κάνει κάτι με γεννηθήσεις, κάτι τέτοιο. Τα αυτιά μου! Δεν με Περίμενε, νοιάζει. ρε. Τα πέ. Κοίτα το καστίνι. Όχι! Τα χακ! Δεν λες. Strike. Γκολ! Είσαι εδώ. Για ποιον λόγο να μην... Όχι! Όχι! Δοκάρι ήταν. Δεν με τρέχει κανονικά. Όχι! Το πιο χάλια κοντρόλ! Γκολ! Τζαρτζάρισμα. Όχι! Στο κάφωσα. Λοιπόν, τώρα θα γίνει ανατροπή, γυρίζω μαζάκι. Τσέκαρε. 3-2. Κλέβεις! Έχεις βάλει χάτς. Δηλαδή τώρα θα δεις, εγώ τώρα θα πάρω την κάλτσα. Πες τα επόμενα σου χάξ. Όχι! Γκολ! Σκρεμάσω! Ακούω τους ήχους. Όχι! Παραλίγο να βάλει ψαλδάκι στον εαυτό του. Όχι, θα πάω γκολ! Ναι, είσαι αργός. Τα πάντα πήραμε. Έχεις μεγαλύτερο τέρμα. Τώρα είναι ευκαιρία να βάλω Πού το γκολ. είδες το μεγαλύτερο τέρμα. Να δε, όχι! Εγώ που έχω καλτσούν, γιατί δεν φεύγει η κάλτσα, σαν να έφυγε πολύ γρήγορα, θυμάσαι. Ναι, γιατί εσύ είσαι ανάπηρος. Πάρ' το τώρα. Όχι! Δεν είναι ανάπηρο. Ο ανάπηρος ξέρει να παίζει μπάλα. Δεν θα πάω γκολ ανάπηρε. Να το δεις αυτό, να το θυμάσαι σιγά. Γκολ! Όχι. Ναι, γκολ! Γκολ! Μπορούσα να το σώσω για κάποιο Τι λόγο. γκολάρα ήταν αυτή, τι γκολάρα. Τι παίζει. Άγκαρε το κουμπί. Άμπαλε! Δεν μπάλα δεν ξέρω να παίζεις. Το καλύτερο κοντρόλ. Το μόνο θα πάρουμε. Είσαι άθλιος. Ναι, Εσύ είσαι πιο άθλιος. Όχι! What a save. Γκολ! Γκολ! Όχι, θα χάσω τώρα. Όχι! Ναι, Όχι! ναι, ναι, Όχι! ναι. Απατεώνα! Τώρα δεν σου δίνει ψαλίδι που θα σχώσω. Όχι Όχι. ρε φίλε. Πολύ ψηλά. Όχι! Γκολ! Από κόντρα το έβαλες. Το νικητήριο! Έλα! Το έχω! Θα πάρω το πρώτο μάτς! Όχι. Έλα! Άσε με, εγώ είμαι YouTuber, εσύ το έχεις παρατήσει! Να πάω γκολ! Όχι! Όχι! Ναι ρε φίλε. Πάμε άλλο Όχι. ένα. Πάμε άλλο ένα. Όχι, αυτή τη φορά θα νικήσω! Λοιπόν. Όχι! Εσύ θα πάρεις αυτόν εδώ. Εσύ θα πάρεις τον Αφάνα, αυτόν εδώ. Σαν το φελαϊνί είναι αυτές. Γιατί φυλαϊνή είναι. Είχε να πάει 2 χρόνια για κούρεμα, ρε. Να αυτός πηγαίνει κάθε εβδομάδα, ρε. Ο Ρούνι. Ω, σου βγάλε αυτούς τους παίκτες τώρα. Ωραία, έχει κάτι κούτσουρα πάνω. Είναι τα πράγματα των οπαδών, τα πετάνε. Ρε, πώς είναι έτσι αυτός, δεν μπορώ να πούμε. Έχεις μεγαλύτερο κεφάλι, θα παίρνεις και μεγαλύτερες κεφαλές. Όχι! Απατεώνα! 1-0. Τσάτσε! Κλέβεις! Ρε, λαγκάρι. Ωραία. Το Δεν κούτσουρο! μπορώ. Γιατί μου έδωσες από τον παίχτη. Ξυλοκόπος! Λοιπόν, θα διαλέγω εγώ παίχτη από εδώ και πέρα. Όχι, αυτό θα παίρνεις. Θα παίρνεις τον Αφάνα. Παιδιά, το βλέπετε όλοι, δεν με αφήνει να διαλέξω παίχτη. Όχι! Ρούφαντα τώρα. Με κλέβεις! Το Γίνεται ψαλιδάκι. μωρέ, τα Ω! κούτσουρα. Τα κούτσουρα μου μπέρδεψαν. Ανάποδα ψαλιδάκι ήτανε.
Αυτό δεν είναι απευθείας εκτέλεση. Από φάουλ, και γκολ. Μου έδωσε αυτό να πούμε τον άχρηστο. Το καρφώνει από το κόρνερ. Πήρε στο Ρούνεϊ. Ο Ρούνεϊ είναι ο αγαπημένος μου στο σπορ και φουτμπολ. Γιατί έχεις μια κεφάλα. Ναι, η Φελαϊνή να πούμε το μικρότερο. Θα φέρω του φαν μου μέσα. Το κάρι το είδατε όλοι. Το είδατε. Το κάρι που δεν μετράει τον γκολ. Γιατί εσύ είναι άχρηστη. Όχι. Όχι. Τι γκολ θα πάρει. Όχι. Έχει γλιτώσει τα γκολ. Τα κούτσουρα, μωρέ. Τα κούτσουρα. Δεν μετράει. 4-4. Offside. Μπράβο. Όχι. Κοίτα, Έσπασε το πόδι του. δεν μπορούσα να κάνω τίποτα, δεν μπορούσα να κλωτσίσω. Άλλη φορά προσέχεις. Ρε, πραγματικά μια κεφάλα αυτός, δεν μπορώ να την ελέγξω. Πάμε τώρα και ψαλδάκι. Το ψαλδάκι. Όχι. Ο ανάπηρος μας έβαλε γκολ. Ρε, για πόσους γύρους έχω, ρε. Εσύ πριν που πήρες την κάλτσα να πούμε σου βγήκε κατευθείαν. Και εσένα κατευθείαν σου φύγε. Γκολ. Όχι. Αυτό δεν είναι ανάποδο ψαλίδι. Κοίτα, έχω κάλτσα πάλι. Δεν είναι δίκαιο. Και Με έτσι. κλέβει. Είναι 6-6. Όχι, θα μου έρθει στο πόδι τώρα, είναι σίγουρος.